Στον Δήμαρχο, σχετικά με το θέμα που προέκυψε χθες και προχθές, με τις δύο εκπομπές που έκανε ο Μάκης Τριανταφυλόπουλος, τόσο από τη Ζούγκλα όσο και στον Κίτρινο Τύπο, και οι οποίες αφορούσαν το Μανώλη Γραφάκο, το γραμματέα του Δήμου μας. Επειδή εδώ έχει προκύψει ένα μείζο διοικητικό ζήτημα, θα ήθελα να ρωτήσω, βεβαίως, το τεκμήριο της αυτοότητας, όλοι το δεχόμαστε, μέχρι να εκδικαστεί και να τελεσυνδικήσει μια υπόθεση. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή αυτές οι δύο εκπομπές ήταν πολύ αιχμηρές και η επανάληψή της, θα ήθελα να ρωτήσω τον Δήμαρχο αν το προβληματίζει το γεγονός αυτό και τι προτίθεται να κάνει σε σχέση, στη συνέχεια για αυτή την ιστορία. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος δημοσιεύματα και τέτοια, στο δικό μου το ήθος, την αντίληψη και την οτροπία, για οποιονδήποτε κι αν πρόκειται, έχουν την... Είναι τέρευμα για τα 6 εκατομμύρια από το ΣΤΟΕ, Δήμαρχε, και έχει καταγγελθεί. Δεν έχει το λόγο. Δεν μιλάμε για δημοσιεύματα. Δεν έχει το λόγο. Δεν λέω. Μιλάμε για το ΣΤΟΕ. Λοιπόν, το δικό σας το ήθος, κυρία Περιβολάκη, σας επιτρέπει να βγάζετε αποφάσεις κατά πώς κρίνετε σκόπιμο και σας φέρει. Το δικό μου είναι διαφορετικό. Εγώ ξέρω άλλα πράγματα. Έχω άλλο ήθος, άλλη αντίληψη. Και σε ό,τι αφορά τον οποιονδήποτε, τον πατέρα μου, τη μάνα μου, το παιδί μου, σε θέματα ηθικής τάξης και σε θέματα διαχείρισης του Δήμου και των υποθέσεων των δημοτικών, δεν έχω τον παραμικρό ενδιασμό έναντι ουδενός. Αλλά δεν θα πάρω τις μεσαιτής την οποιαδήποτε εκπομπή για να κάνω το χαρτί της κυρίας Περιβολάκη και οποιοδήποτε άλλο. Λοιπόν, άκουσα το εξής εκπληκτικό. Πήραν τηλέφωνο και λέει ο Γενικός Γραμματέας είναι κατηγορούμενο για εξαίρεση 16 εκατομμυρίων και δικάζεται στις τόσες Δεκεμβρίου. Πραγματικά έμεινε άνοδος. Να υπάρχει τέτοιο θέμα, να παραπέμπεται κανείς για 16 εκατομμύρια και να μην έχω πάρει καθάρι τίποτα. Και το πρώτο που έκανα να ψάξω να βρω την εκπομπή και την βρήκα. Και αυτό που άκουσα στην εκπομπή, αυτά που άκουσα και πόσο πιστικά ήταν, ότι κάποιος εργαζόμενη έχει κάνει μια αγωγή. Ο Ταμείας. Αφήστε, κυρία. Και η πρόεδρος του Συμβουλίου. Να μην λέτε κάποιος Δήμαρχε, να σας συγκεκριμένα. Ότι το δικαστήριο που είναι το Δεκέμβριο τέλος πάντων, αφορά κάποια αγωγή που έχει κάνει κάποιος εργαζόμενος και ζητάει ποσό, 15-40. Πόση σχέση έχουν αυτά με την εξαίρεση των κατηγορούμενων για 16 και εξαίρεση 16 εκατομμυρίων, δεν το κατάλαβα. Σ' ό,τι δεν αφορά την έτσι εκ πρώτης όψεως εικόνα που πήρα από την εκπομπή, μου φάνηκε από τις συνήθεις εκπομπές του πράγματι, όπως το εννοεί, του Κίτρινου Τύπου. Αυτό δεν σημαίνει σε κανέναν τρόπο, με κανέναν τρόπο, ότι εγώ έχω άποψη για το συγκεκριμένο θέμα. Γιατί απόψεις για θέματα τέτοια δεν διαμορφώνονται από τις εκπομπές του οποιοδήποτε τηλεοπτικού σφαίρα, οι οποίοι επιτελούν τη δική τους λειτουργία. Καταγγελίες μπορεί να έχουν την αξία τους, αλλά από τη στιγμή που παίρνουν την οδό του δικαστικού ελέγχου και της φυσιολογίας. Αλλά μια τελευταία
ότι δεν κατάλαβα από πού και ως πού και τι σχέση έχω εγώ με το οτιδήποτε μπορεί να αποδίδεται είτε από τον κύριο Τριανταφυλόπουλο είτε από οποιονδήποτε άλλο, επειδή η μόνη σχέση που υπάρχει εδώ είναι η θέση του γραμματέα, στην οποία πρέπει να πω και αποτελεί κοινή αντίληψη, ο συγκεκριμένος άνθρωπος προσφέρει έργο και είναι αποτελεσματικότατο. Τα άλλα λοιπόν, το τι μπορεί να επιδιώκει ο οποιοσδήποτε προσπαθώντας να εκμεταλλευτεί τέτοιες ιστορίες είναι θέμα που δεν με αφορά και δεν συζητήσω περαιτέρω. Άρα συμπεραίνω ότι δεν σας προβληματίζει.